Ξεκινήσαμε τροφές, έτσι. Λοιπόν, καταρχάς, αποδεχόμαστε το σπίτι θα γίνει χάλια. Τέλος, το αφήνουμε πίσω. Πάμε τώρα να δούμε τι καρεκλάκι θα πάρουμε. Καρεκλάκι φοβερό, έχει βραβευτεί με χρυσό βραβείο της Μπουγκαμπού. Ξεκινάει με πρώτο στάδιο. Εγώ αυτό το στάδιο δεν το είχα. Φαίνεται όμως πολύ βολικό και κρίμα που δεν το πήρα, γιατί είχα πληρώσει το σύνολο. Οπότε θα ήταν μόνο ακόμα ένα καρεκλάκι. Ξεκίνησα με αυτό το στάδιο. Το οποίο αργότερα, όταν θα μεγαλώσει, γίνεται καρεκλάκι και συνεχίζεται όταν απτύσσει το μωρό. Σαλιάρα. Θα γίνει χάλια. Αλλά κάτι πρέπει να έχουμε και εμείς για να το προστατεύουμε. Ξεκινάμε με αυτό με την σιλικόνη, πλένεται εύκολα, γρήγορα. Θεωρώ ότι είναι must. Παντού. Άμα μπορούσε να υπάρχει ολόσωμο και με σκουφάκι, θα το έπαιρνα. Και νόμιζα ότι δεν υπάρχει, αλλά ανακάλυψα σήμερα αυτό, το οποίο είναι ολόσωμο. Παιδιά, δεν υπάρχει καλύτερο. Βέβαια και στη βόλτα βολεύουν τα πιο μικρά, μην κουβαλάς 150.000 πράγματα. Κλασική, ωραία, έχει την τσεπούλα, πολύ σημαντικό. Και αυτό εδώ το πέρα είναι φρουφρού, είναι όμορφο, αλλά βοηθάει και πολύ στο να μην ξεχυλίζει παντού το φαγητό. Πολύ σημαντικό κομμάτι, το πιατάκι. Πολλές μαμάδες έχουν αυτό. Είναι πάρα πολύ όμορφο για πιο μεγάλη ηλικία που το παιδάκι έχει μάθει να τρώει. Εγώ προτείνω αυτό. Δεν του ζώνει, εδώ πολύ καλά, δεν φεύγει. Σηκώνει ολόκληρο το καρεκλάκι, δεν φεύγει μπολάκι. Και πολύ σημαντικό είναι και το κουτάλι. Το κουτάλι το συγκεκριμένο, εμένα δεν με βόλεψε, γι' αυτό πήρα αυτό. Τώρα τρώει και με τα 3 κουτάλια, αλλά αυτό που είναι πιο λεπτεπίλεπτο, βοήθησε για το δικό μου μωράκι.